Κυρίες και κύριοι, σε λίγο θα δείτε ένα μοναδικό θέαμα, το Βαγγέλη με το φτιαγμένο του Βιτάρα. Και νάτος, έρχεται, ξεκινάει. Έρχεται το πυραυλοκίνητο όχημα του Βαγγέλη, φτιαγμένο ανάρτηση, 8-10 πόντους ψήλωμα, κοντές σχέσεις. Βλέπετε τι κάνει, με άνεση, υπερπηδά όλα τα εμπόδια, με χαρακτηριστική άνεση. Μεγάλες γωνίες διαφυγής και προσέγγισης. Μεγάλες γωνίες. Βλέπετε εδώ γωνία προσέγγισης 40 περίπου, 42 μοίρες. Από κάτω κοίτα. Με άνεση. Δεν βρίσκει, βλέπετε έτσι, με άνεση. Πολύ άνετα. Ούτε μπροστά, τίποτα πουθενά. Άνετα. Ματ λάστιχο, Goodrich, BF Goodrich, K2. Με χαρακτηριστική άνεση. Πολύ ωραία.